Να συνδεθούμε μέσω Skype με τον συνάδελφο Κώστα Μαυρίδη για να μας δώσει την εικόνα. Καλησπέρα Κώστα. Καλησπέρα Κατερίνα, κυρίες και κύριοι. Δεν ξέρω αν φαίνεται το χαμόγελό μου. Είναι γιατί για λίγο στις 6 το απόγευμα την γλιτώσαμε, που θα έλεγε και ο απλός λαός. Στο παραδείο. Στο παραένα. Χτύπησε το καμπανάκι, είπε ο κύριος Χαρδαλιάς ότι έχουμε αυξηθεί το υλικό φορτίο τόσο στην Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης όσο και στην Περιφερειακή Ενότητα Καστοριάς της Δυτικής Μακεδονίας. Εν τούτης, μας χτυπώντας το καμπανάκι, μας επέστησε την προσοχή να είμαστε προσεκτικοί και να κάνουμε μια μεγαλύτερη προσπάθεια προκειμένου να μην έχουμε τα χειρότερα την επόμενη Παρασκευή. Έχουμε και άλλες περιοχές που έχουν μπει στο βαθύ κόκκινο. Η Δυτική Μακεδονία παραμένει στο κόκκινο, στην επόμενη κατηγορία της αυξημένης προσοχής. Τώρα, σε ό,τι αφορά τους αριθμούς... Ο κύριος Χαρδαλιάς επεσήμανε, κύρια, τρεις περιοχές. Ορδαία, Κοζάνη και Καστοριά. Ναι, ναι. Και αμέσως μετά πήγε στα Γιάννενα. Έτσι ακριβώς. Άλλωστε το ξέραμε, το λέμε καθημερινά. Καμπανάκι χτύπησε τις τελευταίες 48 ώρες και στην Καστοριά. Είχε 10 κρούσματα προχθές, 5 σήμερα. Είναι μικρότερος ο πληθυσμός. Είναι καμπανάκι αυτό κινδύνου. Βεβαίως στην Εορδέα, στον Δήμο Εορδέας αλλά και στον Δήμο Κοζάνης, εκεί γίνεται ένας διαγωνισμός. Μου θυμίζει τις παλιές εποχές του ποδοσφαίρου, που πότε μια μέρα κερδίζει ο ένας, πότε κερδίζει ο άλλος. Αρνητικά είναι το κέρδος, γιατί το να αυξάνουν τα ποσοστά και τα κρούσματα δεν είναι καλό σε κάθε περίπτωση. Πάντως χθες Τσικνοπέμπτη δεν ήμασταν ιδιαίτερα πειθαρχημένοι και αυτό θα το δούμε τις επόμενες ημέρες. Βγήκαμε και έξω, ελπίζω να βγήκαμε απλά έξω τηρώντας τις αποστάσεις. Δεν ξέρω αν ξεχάσαμε τη μάσκα στο σπίτι. Σε κάθε περίπτωση θα δείξει. Είναι ένα θέμα, θα δείξει τις επόμενες ημέρες. 2.215 είναι τα πανελλαδικά σημερινά κρούσματα της Παρασκευής που κλείνει την εβδομάδα. Έχουμε 451 περιστατικά συνανθρώπων μας που έχουν μπει στην εντατική, στη μονάδα εντατικής θεραπείας, στις γνωστές ΜΕΘ, και έχουν διασωληνωθεί, και 32 συνανθρωποί μας έχασαν τη μάχη και αποχαιρέτησαν τον μάταιο κόσμο. Σε ό,τι αφορά τα τοπικά περιστατικά, νέες ιώσεις του COVID-19, είχαμε 21 στην Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης, 5 όπως είπαμε και νωρίτερα στην Περιφερειακή Ενότητα Καστοριάς, 2 στα Γρεβενά και 1 περιστατικό στη Φλόρινα. Αυτή είναι η συνολική εικόνα. Πολύ πολύ προσοχή σε όλους, ιδιαίτερα στους δήμους Εορδέας, Κοζάνης και Καστοριάς, γιατί νομίζω ότι την επόμενη εβδομάδα θα έχουμε κυριολεκτικά ένα θρίλερ της Παρασκευής. Και ιδιαίτερα το Σαββατοκύριακο έχει ανέβει η θερμοκρασία και αρκετοί είναι αυτοί που παίρνουν τα βουνά και τους δρόμους. Ας είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί να κάνουμε τον περίπατό μας, αλλά φορώντας μάσκα. Να είσαι καλά Κώστα, καλό Σαββατοκύριακο, ευχαριστούμε πολύ. Επίσης όλους.